Γεια σας κυρίες και κύριοι, είμαι ο Γιώργης Μανουηλίδης και θα κάνω βίντεο στο YouTube. Όπως βλέπετε είναι το PS3. Να το, όπως βλέπετε, να το Minecraft θα το κάνω βασικά. Μπορεί να παίξουμε και online, μπορεί. Όποιοι δεν ξέρουν τι είναι το Minecraft, είναι ένα κακοτέριο παιχνίδι, ωραίο, με κακά γραφικά, αλλά είναι γαμάει. Μόνο όπως βέβαια θα το κάνουμε και μπορεί να το κάνω μεθαύριο, δεν ξέρω. Όπως βλέπετε το Minecraft, όποιοι δεν ξέρουν τι είναι το παιχνίδι, είναι στην αρχή σκάβεις να φτιάξεις ένα σπίτι και χτυπάς τα ζόμπι. Θα σας δείξω και κάτι καινούριο που πήρα.